So foreigners can understand and you. Μη μασάς. Το ξέρει. Μέρος της συμφωνίας. Και δεν έχει πρόβλημα. Γιατί? Αυτός νομίζει ότι κάθεται με σταυρωμένα τα χέρια. Και άμα είναι καμιά ξένη, ποιος τη μεταφράζει? Γι' αυτό προτιμάει τις Ελληνίδες. Ευχαριστήθηκες τώρα? Σαν πως ξέρω κι εγώ. Είσαι πολύ όμορφη. Γιατί παράτησες το modeling?